Για σας, το συγκεκριμένο βίντεο είναι μόνο για το MyQs. Όποιος θέλει να μου κάνει subscribe, ξέρω εγώ να βγάλω κι άλλα, μου πει. MyQs, θέλω να μ' ακούς λίγο, σοβαρά. Νίκησες τον Δούρβαν. Δεν τον κούρεψες. Δεν έβγαλες και έβγαλες τη μάσκα. Με λίγα λόγια, έχασες ή νίκησες. Αυτή είναι ερώτηση που έχουν πολύ φαν. Πλέον μια άλλη ερώτηση είναι ότι άμα νίκησες στη μάχη, άμα δεν είναι. Sorry, λάθος μου. Άμα, άμα αυτό είναι το αληθινό σου πρόσωπο ή άμα δεν είναι. Γιατί σκεφτόμαστε ότι άμα έβγαζε τη μάσκα, πρώτα απ' όλα ή θα σε σκότωνε κάποιος επειδή θα τον έβρισκε εκεί πέρα, ξέρω εγώ, κανένα τσιβάντι, ξέρω εγώ, τίποτα τυχαίο, ή τα γκούτς θα σου κάνουν καμιά μήνυση. Και δεν πιστεύω ότι είναι αληθινή, πιστεύω ότι έχεις πόλεις αληθινά τη μάσκα. Γι' αυτό θα μου απαντήσεις σε ένα βίντεο εμένα και σε όλους τους φans σου. Κομπλέ. Άντε.